σας είναι απίστευτη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό και ελπίζουμε να σας αποζημιώσουμε με αυτά που θα δείτε. Πριν προχωρήσουμε και ξεκινήσουμε την παρέλαση, να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλες τις ομάδες που συμμετέχουν ενεργά στην καρναβαλική παρέλαση. Θα ήθελα του χρόνου και όλους εσάς που είσαστε έξω να είστε μέσα μαζί μας και να κάνετε παρέλαση. Θα διαβάσω το χάδι, τους χορηγούς μας, διότι χωρίς αυτούς τίποτα από όλα αυτά που θα δείτε σήμερα δεν ήταν δυνατόν να ετοιμάσουμε. Καταρχήν, να ευχαριστήσω τον Δήμο Βόρειας Κοινωνίας για την τεχνική του υποστήριξη και τη βοήθειά του στην πραγματοποίηση της συγκεκριμένης εκδήλωσης, όπως και το τοπικό συμβούλιο. Να ευχαριστήσουμε την εταιρεία Γερμανός και το υποκατάστημα εδώ του Προβατάρη του Γιάννη, που κάθε χρόνο μας βοηθάει σημαντικά. Το καφέ Αρχοντικό και τα παιδιά εκεί δίπλα που κι αυτά με τη σειρά τους βοηθάνε, όπως και όλοι όσοι θα ακούσετε παρακάτω. Το Σαββόρτο το Χρήστο δίπλα μας με τις ασφάλειες. Το Γιώργο Αντώνη, το κατάστημα ένθυσης και υπόδησης. Το Λυκείο τον Δημήτρη. Μοκέντες Καλιά Λευκαΐδη. Το Τσουλόγιανι, το ξέρουμε όλοι. Το Σέντρο Καφέ, το Γιώργο τον Πάρλα δίπλα μας. Κανανεράκι Γιώργο. Το Καραγιάννη τον Αποστόλη, τα υγρά καύσιμα. Επίσης ευχαριστούμε και όλους αυτούς τους χορηγούς που μας βοήθησαν με διάφορα δώρα, όπως είναι το παραδοσιακό κρεοπολείο η Τσακονιά του Ηλία του Σιούτου, το παραδοσιακό το πυροκομείο Ταβέρνα Αδελφή Καραματζάνη στον Αγιάννη, όπως και την παραδοσιακή ταβέρνα το Ξενώνα και το πυροκομείο Φούντας του Τάκη του Αλουπογιάννη. Όλοι τους ξέρουμε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το σούπερ μάρκετ Αδελφή Παναγιωτόπουλου, την εμπορία κρεάτων Κόσιβας ΑΕ, το κρεοπολείο Ειλικρίνεια του Κώστα του Μπάρλα, το ζαχαροπλαστείο Πρατήριο Νάρτο η Μιμίκα και το ζαχαροπλαστείο δίπλα μας τα γαλάτσια, το Φιντέλι που λέμε, το σούπερ μάρκετ Αδερφή Λεμπέση, το ζαχαροπλαστείο Πάπαλος Νίκος, το σταθμό γεύσεων Πρατήριο Άρτου Καναδά Παναγιώτα, το σούπερ μάρκετ Ενωτική Φούγ, τα εκκλησιαστικά είδη του Τετόρου του Γιώργου, το κρεοπολείο Πάρνωνας στο Παράλιο, το Σούρσο τον Παναγιώτη και το Βάσο τον Παναγιώτη, το Φλέτσερι, τον Τάκη στο Παράλιο Άστρος που έχει το παντοπολείο και το σούπερ μάρκετ, το Μπουκιώτη τον Δημήτρη, χαρτικά, απορριπαντικά ή δικαιακής χρήσης στη Μελιγού, το σούπερ μάρκετ Σαβούρδου Μαρίνα επίσης στη Μελιγού, το ηλέκτρονέτ Αδερφή Καρκούλη, το παντοπολείο Σούρσου Ιωάννας στην απάνω γειτονιά, τα χαρτικά σχολικά είδη δώρων της Γεωργίας του Ματζουράκη, το φαρμακείο Καραγιάννη. Ευχαριστούμε επίσης τον Αμπελώνα του Βλαχάκη για το κρασί που μας δώρισε, τον Βασίλη τον Μπούζιο με τις εξαιρετικές ελιές. Πρέπει να ευχαριστήσω τελειώνοντας ιδιαιτέρως το Κέντρο Υγείας για τον εξοπλισμό και την βοήθεια του γενικότερα. Βλέπετε γιατί. Τον Άρη τον Κολαραϊδάκη και τη Σκαρπέλου την Παναγιώτα για τα γραφικά και τις επιγραφές και ό,τι άλλο καλλιτεχνική και ό,τι άλλη καλλιτεχνική επιμέλεια χρειαστήκαμε. Ευχαριστούμε το Διοικητικό Συμβούλιο και τα μέλη του Συλλόγου που χωρίς την ομαδική δουλειά δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα από όλα αυτά. Ευχαριστούμε επίσης όλους τους ανώνυμους που με τη δική τους συνεισφορά, που δεν θέλουν να υποθούν εδώ τα ονόματά τους, βοήθησαν και αυτοί σημαντικά. Τέλος, ευχαριστούμε τον Γιώργο τον Λαλογιάννη για τον ήχο. Ευχόμαστε καλή επιτυχία και ο καιρός να αφήσει και τα άλλα καρναβάλια του Αγιατρέα και του Καρακογουνιού να πραγματοποιηθούν. Και το βράδυ σας περιμένουμε στον Άγιο Παύλο, όπου θα ανάψουμε ένα μεγάλο αφανό. Θα έχουμε μεζεδάκια, κρασί άφθονο και εξαιρετική μουσική. Σας ευχαριστώ όλους. Ξεκινάμε σιγά σιγά. Πρώτα απ' όλα με ένα παλιό έθιμο που κάθε χρόνο καταφέρουμε να το αναβιώνουμε. Με την Καμίλα
Έλα ο Καμιλιέρης. Χρόνια πολλά σε όλους και το χρόνο να είμαστε καλά. Λίγη προσπάθεια για την κατανόησή σας, γιατί η καμήλα είναι ένα δύσκολο και δύστροπο ζώο που για να μπορέσει να οδηγηθεί χρειάζεται πολύ μαεστρία. Αυτή που περιμένουμε από εσάς είναι το χρονικό σας χειροκρότημα, τίποτα άλλο. Η καμήλα είναι ένα πολύ παλιό έθιμο και υπήρχε ακόμα από το μικρό παιδάκι και έτσι όπως φαίνεται για καλύτερη υπήρχε από πάρα πολλά χρόνια. Πιθανώς να υπάρχει αυτό το έθιμο σαν ένδειξη γονιμότητας, ευμάρειας και μεγάλης αντοχής ή πιθανόν να οφείλεται στην έλευση των κρατήρων από τα στρατεύματα του Ισραήλ. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να οδηγηθεί και να πραγματοποιηθεί το έθιμο της καμήλας, είναι αρκετά βαριά. Χρειάζεται μια ειδική τεχνική από τον καμιλιέρη και από αυτούς που συμμετέχουν μέσα. Από ό,τι βλέπω φέτος τους έχουν διακοσμήσει εξαιρετικά, τους έχουν κάνει περμανάτ, τους έχουν βάλει στο μαλλί, το καπέλο είναι καινούριο νομίζω. Την καμήλα την χειρονομήσαμε από τους παλιότερους. Την έχουμε τώρα στον πολιτικό σύλλογο και προσπαθούμε να τη συντηρούμε και να την χρησιμοποιούμε κάθε χρόνο. Ο Καμιλιέρης είναι ο πιο παλιός που διαθέτουμε αυτή τη στιγμή, είναι η Αγία Καμιλιέρης. Να πούμε ότι όλη η διαδικασία του καρναβαλιού απαιτεί πολύ χρόνο, πολύ κόπο και πολύ τρέξιμο. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Άντρους και φέτος λοιπόν θα καταφέρει και σας παρουσιαζόμαστε εδώ.
Μετά την παράδοση της Καμίλας αρχίζει η καθεαυτή παράδοση του Καρναβαλιού, ξεκινώντας με τη μασκότα του Ελληνού Καρναβαλιού που είναι και στην αφίσα μας, το κλόπ με το τύμπανο. Χειροκρότημα! Ακολουθεί ένα πολύ παλιό επίσης έτοιμο, ίσως από τα λίγα ελληνικά που υπάρχουν στα ξενόφερνα έτοιμα του Καρναβαλιού, που είναι το Γαϊτανάκι. Ευχαριστούμε πολύ τα κορίτσια του Συλλόγου που υλοποιούν το Γαϊτανάκι φέτος. Είναι μια διαδικασία να το βλέπουμε και να το ξεβλέπουμε. Σε ποιος θα φέρει, σε ποιος θα φέρει συνθήκες αυτό το κάναμε εξαιρετικά. Σήμερα το Καρναβαλιού και το κάναμε λίγο πιο ατσούπαλα. Μια εξαιρετική ομάδα από το ΚΕΡ, του Νικιαγωγείου Βερμένων, η τύχη των Βερμένων. Χειροκρότημα δεν ακούω στον Αποκένα. Είναι και για να δώσετε και θα με βοηθήσει. Να μπορέσω και εγώ τα γυαλιά μου, γιατί δεν έχω πάντα, μην το βλέπω, τα γυαλιά μου πέρα.
συγκεκριμένη ομάδα και έρχονται με εξάρτητη. Φαινομιστικός Σύλλογος Παραλίου Άθρους. Σε καλέσαμε. Μπράβο παιδιά. Είσαι Καθαρίας, Αναγίωνα. Ψυχίας. Βάζει Δελφινάκου. Ο Φωσιναπός. Χιλού είναι, χιλού. Θα μάθουμε και μασάρια σήμερα. Κάτι το ιδιαίτερο έχουμε εδώ, για να ακούσουμε. Δεν ήταν τίποτα λόγω της υγρασίας που μας έφεραν τα σάλια από το παράδειγμα. Δεν μπορεί να γνωρίζετε το ζάρι της μασκάλου. Τι άτα μασκάλου, το ζέρνερι. Εσύ τους άλλους το κόμμα. Κι άλλη χιλό, Παναγία μου. Αυτό είναι. Εσύ τι είπες να πληρώνεσαι. Το πένιο Ζαργάνα. Λοιπόν, ακολουθούν οι Ακαδημίες Ποδοσφαίρου Πανθηρεατικού. Η Ελλάδα λέει βρήκε φάρμακο να βγει από την κρίση. Θα στείλει τα αντίπαλους, συνέβαινε να αφανίσει, να δαρματίσει, να ψήσει. Άντε παιδιά και πολλά χέρι. Και το πρωτάθλημα και το χρόνου στην επόμενη κατηγορία. Αυτές που βλέπετε καλά είναι τα γουρούνια στο σακί. Ευρωπαίοι λέει ηγέτες γουρούνια. Τα παιδιά το λένε, δεν λέω εγώ. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Μ' αρέσουν οι μητούλες σας. Γεια σου, Πίτα. Λοιπόν, η άλλη ελπίδα της περιοχής μας, ο Πίτασος. Άπραγο, τα θέματα θέλω να βλέπω. Είναι η πρώτη χρονιά που είναι μαζί μας ο Πίτασος φέτος. Μπράβο παιδιά. Θα πει για πρωτάθλημα πάνε. Χειροκρότημα να τους δυναμώσουμε.
Σούτρες. Των φίλων μας στην Ευρώπη. Να τους προμόσουμε στις Σούτρες. Κάτι ρόχα να βλέπω. Τι γίνεται εδώ? Let's go.
Αλλού δεν θα κάνει αυτός. Μας έχουμε υπόψη μας. Το εργαλείο το νου σου. Α, και αυτοί έχουν προβλέψει για την βροχή. Παίρνει άλλο, ναι. Κατά τα ίδια, όπως λέγανε οι παππούδες μας. Λοιπόν, κατάτος άγριος, ακολουθούν και οι κουρσάροι. Οι κουρσάροι του συλλόγου Πειραιάδες ήρθαν να προσθέσουν γυμνάκι στο παράδειο, αλλά υπάρχει κάποιο θέμα με τα έργα που γίνονται ακόμα εκεί. Έχουμε κάποιες δυσκολίες. Να πούμε στο λιμάνι να τα καταφέρουμε. Συμφωναθούν μεταξύ τους. Ρε παιδιά, τι μέρες θέλουμε. Καπετάνιο το νου σου, το κανόνι. Ρίξε μου μία με την κουκού.
Όχι κανονικά να λέμε, αληθινά πάμε. Γεια σου κύριε Σερίφη. Καλό τα παιδιά. Και του χρόνου. Ακολουθεί η ομάδα των συλλόγων γονέων πληρωμόνων και εθνικών και φίλων Αμέας. 40 τα κάναμε. Τι τα κάναμε, 40. Και κανείς δεν νιώμαστε μέσα στο καναβάλι μέχρι όσοι συμμετέχουν. Όποιος είναι απ' έξω, υπάρχει στα πεζοδρόμια. Του χρόνου μέσα. Πάμε πάνω, όλοι πάνω. Πίσω, παιδιά, πίσω, πίσω, πίσω. Κομμάτιστατές, λαχταριστές. Εσύ πίσω, λέγε.